Κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του ΠΑΣΟΚ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όσο επικίνδυνα και απαράδεκτα είναι τα φαινόμενα που τον τελευταίο καιρό λαμβάνουν χώρα στο Κοινοβούλιο, άλλο τόσο επικίνδυνος είναι και ο εθισμός σε αυτά. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίσουμε να ανεχόμαστε φασιστικές συμπεριφορές μέσα στο Κοινοβούλιο. Δεν είναι δυνατόν να μην αντιδρούμε ως σώμα απέναντι σε αυτά που πριν από κάμποση ώρα ζήσαμε σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Είναι ευθύνη όλων μας, μέσα από τα όργανα του Κοινοβουλίου, όχι μόνο να στυλιτευθούν σε πολιτικό επίπεδο αυτά τα φαινόμενα, όχι μόνο να καταδικαστούν, αλλά και να πάρθουν όλα εκείνα τα μέτρα που επιβάλλονται έτσι ώστε στο χώρο αυτό η δημοκρατία να λειτουργεί απόλυτα και να μην γινόμαστε κάθε φορά που κάποιοι με φουσκωμένα μπράτσα έχουν την πρόθεση να πάρουν τον νόμο στα χέρια τους απλώς παρατηρητές αυτών των φαινομένων. Το επαναλαμβάνω για μια ακόμη φορά. Και το κόμμα μας εγκαίρως έχει μιλήσει για τον εκφασισμό, έχει μιλήσει για τις φασίζουσες νοοτροπίες που οδηγούν και την κοινωνία αλλά κυρίως τη δημοκρατία σε επικίνδυνες ατραπούς. Έχουμε πει ότι πρέπει να υπάρξει συνολική πολιτική αντίδραση απέναντι σε αυτά τα φαινόμενα. Κλείνω και περιμένω ποια θα είναι η αντίδραση του Κοινοβουλίου μέσω των οργάνων του σε αυτά τα φαινόμενα για να μην συνεχίσουμε να γινόμαστε μάρτυρες τέτοιων σκηνών σαν και αυτές που διαδραματίστηκαν πριν από λίγο. Συνάδελφοι, σας παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Ακόμα συνεχίζεται η συνεδρίαση. Κύριοι συνάδελφοι, κάντε ησυχία. Κατατίθεται από το ΣΥΡΙΖΑ μια πρόταση για τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής. Για ένα θέμα το οποίο είναι ιδιαίτερα σοβαρό και σημαντικό. Είναι θέμα δημοκρατίας. Είναι θέμα λειτουργίας των θεσμών. Έχει να κάνει με την δημόσια τηλεόραση. Έχει να κάνει με έναν θεσμό ο οποίος και πρέπει να υπάρχει, αλλά το σοβαρότερο πρέπει να λειτουργεί σωστά. Λειτουργούσε σωστά μέχρι τώρα η ΕΡΤ? Θα έλεγα ότι κανένας μέσα σε αυτή την αίθουσα και εκτός αιθούσης δεν θα μπορούσε να υποστηρίξει κάτι τέτοιο. Ήταν και είναι συλλογική και συνολική η απέτηση για αλλαγή στον τρόπο λειτουργίας της δημόσιας τηλεόρασης? Αναμφισβήτητα. Έγινε αυτό με τον τρόπο που πρέπει να γίνεται σε μια δημοκρατία που λειτουργεί συντεταγμένα, που λειτουργούν οι θεσμοί, η κοινωνική διαβούλευση και ο διάλογος? Βεβαίως όχι. Και σε αυτό υπάρχουν ευθύνες. Δεν είναι δυνατόν να ξεπεράσουμε ασχολίαστα και χωρίς αντίδραση μια απόφαση η οποία πάρθηκε με τρόπο ευνηδιαστικό, χωρίς να υπάρξει καμία προειδοποίηση, να κλείσει η δημόσια τηλεόραση. Αυτό, αγαπητές και αγαπητοί συνάδελφοι, το επισημάναμε από την πρώτη στιγμή, πήραμε καθαρή θέση και είπαμε ότι τέτοιοι ευθυδιασμοί δεν ταιριάζουν στη δημοκρατία και δεν ταιριάζουν στη σωστή λειτουργία μιας κυβέρνησης, η οποία αποτελείται τότε από 3 κόμματα που είχαν αποφασίσει για συγκεκριμένο λόγο ύψης του εθνικού συμφέροντος, δηλαδή για να υπάρχει χώρα, να λειτουργούν συζητώντας μεταξύ τους τις πολιτικές προτεραιότητες χωρίς να ευνηδιάζει ο ένας τον άλλον. Αυτό έγινε. Κατά την άποψή μας ήταν μια λαθασμένη απόφαση του Πρωθυπουργού και από εκεί και πέρα καλούμαστε τώρα να αντιμετωπίσουμε όπως επιβάλλεται, γιατί αδιέξοδα οδηγούν σε περαιτέρω αδιέξοδα, μια κατάσταση που μας δίνει την ευκαιρία να συζητήσουμε επί της ουσίας και να αλλάξουμε την ΕΡΤ. Και το ερώτημα είναι το εξής και τέθηκε από αρκετούς. Μα εσείς που δημιουργήσατε αυτό το χάος θα αλλάξετε την ΕΡΤ? Κοιτάξτε να δείτε, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά το ΠΑΣΟΚ, το οποίο εκφράζω. Μετά από 3 χρόνια
που περάσαμε μέσα από το καμίνι της κόλασης κυριολεκτικά. Καταλάβαμε πάρα πολλά πράγματα και αυτό το λέω με κάθε ειλικρίνεια. Καταλάβαμε όλοι μας πολλά πράγματα και για αυτά τα θετικά που κάναμε σε αυτή την πατρίδα και για αυτές τις κατακτήσεις, πολιτικές κατακτήσεις, κοινωνικές κατακτήσεις, στις οποίες πρωτοπόρησε αυτός ο χώρος. Καταλάβαμε όμως και τα σφάλματα τα οποία διαπράξαμε. Καταλάβαμε και αναλάβαμε και την ευθύνη την οποία έχουμε και στο συγκεκριμένο θέμα της ΕΡΤ. Δεν μπορούμε να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας και εμείς τουλάχιστον δεν το κάνουμε αυτό. Αναλάβαμε και εξακολουθούμε να αναλαμβάνουμε ένα τεράστιο πολιτικό κόστος. Το αναλαμβάνουμε όμως γιατί πιστεύουμε ότι ο τρόσας και η άσετε. Γιατί πιστεύουμε ότι δεν υπάρχει περιθώριο για να μπορέσει η δημοκρατία να συνεχίσει να είναι παρούσα σε αυτή τη χώρα, να υιοθετούμε πρακτικές που υιοθετούσαμε στο παρελθόν. Πρακτικές που ως έκφρασή τους στη δημόσια τηλεόραση είχαν τον ασφικτικό έλεγχο, τον κυβερνητικό έλεγχο αυτής της δημόσιας τηλεόρασης. Έγιναν προσπάθειες στο παρελθόν, σημαντικές προσπάθειες, από αξιόλογους ανθρώπους. Προσπάθειες οι οποίες έμειναν ημιτελείς, μετέωρα βήματα και επανήλθαμε και πάλι σε περιόδους φαυλότητας, σε περιόδους κακής διαχείρισης. Ναι, όμως κάποια στιγμή όλα αυτά τελειώνουν. Και τελειώνουν όταν η κρίση είναι μπροστά μας, όταν η κρίση είναι τεράστια, όταν είναι κρίση θεσμών, κρίση πολιτισμού, κρίση αξιών, τότε πρέπει ο καθένας να αναλάβει τις ευθύνες του. Και εμείς τις αναλαμβάνουμε τις ευθύνες μας. Με παρησία, θάρρος, αποφασιστικότητα και τόλμη όσον αφορά τις αλλαγές που χρειάζεται η ΕΡΤ. Και λέμε πολύ συγκεκριμένα ότι θέλουμε και θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε μια δημόσια τηλεόραση, δημόσια και όχι κυβερνητική, ακηδεμόνευτη, αχειραγώγητη, όπου θα μπορεί ο Έλληνας να ενημερώνεται όσο γίνεται πιο αντικειμενικά και θα υπάρχει και αυτό που το άρθρο 15 του Συντάγματος ορίζει, δηλαδή η ενημέρωση και η προαγωγή του πολιτισμού μέσα από τη δημόσια τηλεόραση. Αυτός είναι ο στόχος μας. Και εδώ πιστεύω ότι όλες οι πολιτικές δυνάμεις καλούνται να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Όμως παρακολουθήσαμε σήμερα, πέρα από την παρουσίαση της πρότασης του ΣΥΡΙΖΑ για την σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής, έναν λόγο ο οποίος δεν είναι ούτε επικοδομητικός, ούτε κυρίως προοδευτικός και κυρίως δεν είναι αριστερός. Δεν είναι αριστερός πολιτικός λόγος αυτός που αναφέρεται από τις 10 λέξεις, οι 5 έχουν να κάνουν με αγωγές, μηνύσεις, ο ξάδερφος του τάδε ήταν διορισμένος εκεί με τόσο μισθό, δηλαδή με έναν λόγο απολίτικο, με έναν λόγο ο οποίος δεν ταιριάζει στην αριστερά, ούτε στον πολιτισμό της, ούτε στην κουλτούρα της. Δυστυχώς, αυτοί που σήμερα θέλουν να εμφανίζονται ως οι εκφραστές του αριστερού λόγου και του πολιτισμού της αριστεράς, δεν εκπροσωπούν κάτι τέτοιο. Εκπροσωπούν κυρίως ό,τι παρακμιακό οφείλει να αφήσει πίσω αυτή η χώρα. Ό,τι ξεπερασμένο, ό,τι φαύλο το αναπαράγουν, θέλουν να το συντηρήσουν και να το πάνε και πιο πέρα. Αυτό εκφράζει σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ με την πρότασή του. Έναν αρνητισμό και μια τεράστια υποκρισία. Αυτοί που τα τελευταία χρόνια κάθε άλλο παρά αποκλεισμένοι ήταν από την δημόσια τηλεόραση, γιατί αν σκεφτούμε τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπισε τα 3 χρόνια της κυβέρνησης Παπανδρέου και στη συνέχεια κυβερνήσεις ΠΑΣΟΚ και η δημόσια τηλεόραση, θα θυμηθούμε ότι η υποστήριξη που δήθεν υπήρχε στο κυβερνητικό έργο ήταν ελάχιστη. Αντίθετα, ήταν φιλόξενο το βήμα για πάρα πολλούς από αυτούς που εμφανίζονταν τότε αντιμνημονιακοί. Και όχι μόνο αυτό, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ αντιπαραβάλλει μια ελεγχόμενη δημόσια τηλεόραση στα ιδιωτικά κανάλια, στα μεγάλα συμφέροντα που πράγματι υπάρχουν, αλλά με τα οποία έχουν προνομιακές σχέσεις. Πρώτα τραπέζι πίστα είναι σε όλα αυτά τα κανάλια. Όχι μόνο τώρα, αλλά και στο παρελθόν. Ωραία άποψη
Εμείς πάμε εκεί για να τους καταγγείλουμε. Έτσι είμαι και εγώ αντισυστημικός. Πάτε εκεί για να τους καταγγείλετε, συναγελάζεστε όμως με όλους αυτούς τους οποίους καταγγέλλετε. Τουλάχιστον δεν έχετε και την ευθύτητα να πείτε ναι, έτσι είναι αυτό το σύστημα, λειτουργούμε και εμείς μέσα σε αυτό το σύστημα. Εμφανίζεστε αντιστασιακοί όταν η μεταχείρισή σας από αυτά τα ιδιωτικά κανάλια είναι προνομιακή. Δεν εξαπατάτε λοιπόν κανέναν, δεν κοροϊδεύετε κανέναν, δεν σας ενδιαφέρει τίποτε άλλο παρά να προσπαθήσετε αυτή τη στιγμή να διατηρήσετε ένα καθεστώς που υπήρχε στην ΕΡΤ, το οποίο πρέπει να αλλάξει και πρέπει να αλλάξει χωρίς καμία αναβολή. Υπάρχει αυτή τη στιγμή και θα συζητηθεί αύριο ένα σχέδιο νόμου το οποίο αναφέρεται στο καινούριο πλαίσιο λειτουργίας της δημόσιας τηλεόρασης. Να το συζητήσουμε, να καταθέσουμε τις απόψεις μας, να καταθέσουμε όμως απόψεις επικοδομητικές, να καταθέσουμε απόψεις βελτιωτικές, διορθωτικές αυτού του σχεδίου. Όχι να λέμε πάρτε το πίσω για να επανέλθουμε στην προηγούμενη κατάσταση. Που η προηγούμενη κατάσταση προφανώς δεν τιμά κανέναν. Δεν πρόκειται να αναφερθώ σε περιπτωσιολογία. Δεν πρόκειται να αναφερθώ στο τι συνέβαινε. Λοιπόν, σας λέω και πάλι ότι η άποψή μας, και θα απαντήσω σε αυτό, γιατί έρχομαι και σε ένα άλλο θέμα. Καλά, αφού διαφωνήσατε, γιατί τα πήρατε πίσω, κάνατε κολοτούμπα για να πάρει ο Βενιζέλος τη θέση του Αντιπροέδρου? Κοιτάξτε να δείτε. Εδώ υπάρχουν τεράστιες συγκρούσεις και σε μια χώρα που δεν έχει την πολυτέλεια ούτε το χρόνο να κάθεται να ζυγίζει με πολύ μεγάλη ακρίβεια τα αγαθά που διακυβεύονται. Υπάρχει ένα μείζον αγαθό το οποίο διακυβεύθηκε τη συγκεκριμένη περίπτωση. Ήταν η ίδια η ύπαρξη της χώρας. Όταν διακυβεύεται η ύπαρξη της χώρας, αναλαμβάνεις την ευθύνη σου. Αναλαμβάνεις μια τεράστια πολιτική ευθύνη. Αναλαμβάνεις μια τεράστια πολιτική ευθύνη απέναντι σε αυτούς που με τρόμο εκείνο το βράδυ αντιμετώπισαν τον ενδεχόμενο κατάρρευση κυβέρνησης. Και αυτό δεν ήταν τόσο το ΠΑΣΟΚ. Φόβο για κατάρρευση κυβέρνησης είχατε εσείς του ΣΥΡΙΖΑ. Εσείς τρέματε εκείνο το βράδυ μην πέσει και καταρρεύσει η κυβέρνηση. Γιατί και ανέτοιμοι είσαστε να κυβερνήσετε και δεν ξέρετε την επόμενη μέρα τι θα ξημερώνει, γιατί μόνο στη φαντασία σας έχετε την κοινωνική στήριξη, τις τεράστιες λαϊκές μάζες οι οποίες έρχονται πίσω σας, τα 500 άτομα που με το ζόρι κάθε φορά μαζεύετε στις συγκεντρώσεις σας. Αυτή είναι η κοινωνική αποδοχή. Αυτή είναι η προετοιμασία ενός κόμματος που έρχεται στην εξουσία. Εσείς λοιπόν φοβόσατε τις εκλογές. Τις προκαλείτε γιατί ξέρετε ότι υπάρχουν δυνάμεις ευθύνης. Γιατί ξέρετε ότι υπάρχει το ΠΑΣΟΚ που δεν θα διακινδυνεύσει να καταρρεύσει η χώρα. Σε έναν κόσμο ταραγμένο, σε μια γειτονιά η οποία φλέγεται. Δεν θα αφήσουμε να κυριαρχήσει η δική σας ανευθυνότητα. Γιατί σε όσες προτάσεις κάνετε, αυτό είναι το κυρίαρχο στοιχείο. Η καταστροφή, η ανευθυνότητα, η παρακμή. Δεν με εμποδίζουν τα σχόλιά τους, αφήστε τους να σχολιάζουν ό,τι θέλουν. Θα έλεγα λοιπόν ότι υπάρχει δυνατότητα... Το λέτε σε μένα, κύριε Πρόεδρε, όμως, γιατί το λέτε σε μένα? Σε μένα γιατί το λέτε? Έχουμε συνηθίσει, δηλαδή, εγώ. Κύριε Πρόεδρε. Χτυπάω τα κουδούνια, το έχω κάνει επανειλημμένο, ο καθένας έχει την ευθύνη. Να μην το πείτε σε μένα όμως. Δεν θα το λέτε σε μένα, θα το λέτε και στους άλλους συναδέλφους. Τόση ώρα χτυπάω τα κουδούνια, τους λέω σταματήστε να μιλάτε, δεν μπορώ να είμαι και ο χωροφύλακας. Κοιτάξτε, κύριε Ρήγα, παρακαλώ και συγγνώμη, ολοκληρώστε τη σκέψη. Είμαστε πλέον συνηθισμένοι, αλλά δεν μπορεί να εθιστούμε πια σε τέτοιου είδους συμπεριφορές. Θα προσπαθήσω να ολοκληρώσω. Άλλωστε με κάποιους έχουμε συναντηθεί και σε άλλες επιτροπές και έχουμε συνηθίσει πια να αποδεχόμαστε κάποια φαινόμενα τα οποία δεν μπορούν να εξηγηθούν πολύ εύκολα. Τα ανεχόμαστε και θα συνεχίσουμε να τα ανεχόμαστε. Θα έλεγα λοιπόν ότι αύριο υπάρχει η δυνατότητα να συζητήσουμε επί της ουσίας. Σήμερα προφανώς δεν συνενούμε στο να ψηφιστεί αυτή η πρόταση Εξεταστικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ, που δεν είναι τίποτα άλλο παρά η επιβεβαίωση αυτό που και άλλες φορές έχω πει, ότι η συνιστόσα των εισαγγελέων καλά κρατεί μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Προσέξτε, κάποιοι για δική τους προσωπική προβολή παρασύρουν ένα κόμμα το οποίο διαθέτει
και αξιόλογα στελέχη και πιθανόν κάποια στιγμή ο ελληνικός λαός να του ζητήσει να κυβερνήσει, κινδυνεύει να το παρασύρουν σε πολύ επικίνδυνες ατραπούς. Ας μην επιτρέπετε λοιπόν, δεν είναι συμβουλή, απλώς το λέω για να τα ακούσουμε όλοι, σε κάποιες συμπεριφορές οι οποίες δεν έχουν καμία σχέση με την αριστερά, να κυλιδώνουν ένα παρελθόν ενός χώρου που έχει να δείξει δείγματα πολιτισμού, δείγματα πολιτικού πολιτισμού και συμπεριφοράς. Η εξεταστική αυτή επιτροπή που ζητάτε να συμπληθεί δεν είναι τίποτα άλλο από μια προσπάθεια ποινικοποίησης για μια ακόμη φορά της πολιτικής ζωής. Μια προσπάθεια να απειληθούν όσοι δρούν πολιτικά ότι θα αντιμετωπίσουν σε λίγο ποινικές ευθύνες. Δεν διαφέρει σε τίποτα από αυτούς που φωνάζουν και ουρλιάζουν τραμπούκικα, γδάρτε τους, θα σας κρεμάσουμε. Το ίδιο υπόβαθρο σκέψης υπάρχει και σε αυτές τις προτάσεις. Δεν ταυτίζω τίποτα. Προσοχή όμως, γιατί σε λίγο η κοινωνία στη σύγχυση που επικρατεί δεν θα μπορέσει να διαχωρίσει τίποτα. Και όταν δεν διαχωρίζονται οι πολιτικοί χώροι, τότε ο κίνδυνος είναι υπαρκτός. Ας φροντίσουμε να τον αποτρέψουμε. Ευχαριστώ. Ο κύριος Νικόλαος Βούτσης.